από το ίντερνετ. Έτσι σας καλωσορίσουμε εδώ στην Αποστολική Εκκλησία Λόγος στα Γιαννιτσά. Είμαστε στην γωνία Υψηλάντου Μερούση, ακριβώς μπροστά από το Δημαρχείο, ένα δρόμο πιο κάτω. Και ξεκινήσαμε αυτή την εκκλησία με το σκοπό να ακούσει όλη η περιοχή για την απεριόριστη αγάπη του Χριστού. Δεν ξεκινήσαμε όλη αυτή την προσπάθεια για τον εαυτό μας. Την ξεκινήσαμε για να δώσουμε μια ευκαιρία σε όλη την κοινωνία εδώ γύρω, την ευρύτερη Γιαννιτσά και όλη την περιοχή, να ακούσουν οι άνθρωποι ότι ο Θεός τους αγαπάει, ότι ο Θεός δεν μας κατακρίνει για την αμαρτία. Το ξέρει ότι ζούμε μέσα στην αμαρτία, ότι την έχουμε επιλέξει. Αλλά μας δίνει μια διέξοδο και το τραγικό είναι να πεις ότι, παράδειγμα, είμαι καταχρεωμένος, να έρχεται κάποιος να σου δίνει τα χρήματα να ξεπληρώσεις και εσύ να μην το θέλεις. Λοιπόν, αυτή είναι η αγάπη του Θεού. Θέλουμε να τη γνωρίσουμε. Και ο τρόπος που θα λειτουργήσουμε είναι μαζί. Αυτό είναι και το θέμα σήμερα. Διάβαζα τη Δευτέρα την επιστολή προς Εφεσίους και σταμάτησα σε ένα σημείο, καθώς διάβαζα το κεφάλαιο 3, στο 18, που λέει να μπορέσετε ριζωμένοι και θεμελιωμένοι με αγάπη να καταλάβετε μαζί με όλους τους Αγίους. Και καθώς το διάβαζα, με σταμάτησε εκεί πέρα ο Θεός. Και λέω να καταλάβουμε με όλους τους Αγίους. Άρα πολλές από αυτές τις προτροπές δεν είναι ατομικές. Κάνω μόνος. Η Εκκλησία του Χριστού είναι μαζί. Και τι να γνωρίσουμε, λέει, να καταλάβουμε ποιο είναι το πλάτος και το μήκος και το βάθος και το ύψος και να γνωρίσουμε την αγάπη του Χριστού που υπερβαίνει κάθε γνώση για να γίνουμε πλήρεις με όλο το πλήρωμα του Θεού. Δεν είναι μία προτροπή για να την κάνει ο καθένας μόνος. Λέει με όλους τους Αγίους, όλα μαζί. Και σαν τίτλο έχω βάλει αυτό, είμαστε μαζί, ένα σώμα. Ένα σώμα. Και ο Θεός το όρισε έτσι. Η αδελφή μου είχε μία συμμαθήτρια, η οποία τη γνώρισε πρόσφατα, ύστερα από αρκετά χρόνια που τελείωσε το σχολείο, ανακάλυψε ότι αυτή άλλαξε η ζωή της με τον Χριστό. Στο σχολείο μπορεί να μην ενδιαφερότανε, αλλά τώρα η γυναίκα βίωσε ένα διαζύγιο, πέρασε κατάθλιψη πολύ, πέρασε και καρκίνο και στράφηκε στον Θεό μόνη της. Πήρε την Αγία Γραφή και έχει ξεπεράσει πολλά πράγματα και η κόρη της, δεν ξέρω αν ακόμα έχει κάποιο αυτοάνωσο, δεν ξέρω αν το ξεπέρασε. Η κοπέλα σπουδάζει θεολογία γιατί ήθελε και αυτή να πλησιάσει πιο πολύ τον Θεό, μεγαλώνει δηλαδή η μητέρα και κόρη μαζί. Το πρόβλημα τώρα ποιο είναι? Όσες φορές τα τελευταία 3-4 χρόνια η αδελφή μου προσπάθησε να της πει να βρεθεί με άλλους χριστιανούς, η γυναίκα για κάποιο λόγο δεν θέλει. Θέλει μόνη της με τον Θεό. Και αφού της είπα μία φορά που τη συνάντησα, λέω πολεμάς μία μάχη που ο Θεός δεν την όρισε να την πολεμάει κάποιος μόνος. Πολεμάει μόνη της μία μάχη που σαν να λες προλεμάω ένα στρατό μόνος μου. Ένα στρατός δεν είναι να τον πολεμάς μόνος, είναι μαζί με άλλους. Δηλαδή κατά κάποιο τρόπο κάνει τα εύκολα δύσκολα στη ζωή της. Ναι μεν παίρνει νίκες από τον Θεό, πολεμάει, αλλά ο σκοπός της ζωής δεν είναι αυτός, έχει απομονωθεί. Είναι το μαζί, γι' αυτό ο Θεός δημιούργησε την Εκκλησία, ώστε μαζί να έχουμε μεγαλύτερα αποτελέσματα. Λοιπόν, μαζί είμαστε ενωμένοι σε ένα σκοπό, με ένα πνεύμα ενότητας. Δεν είναι ότι συνυπάρχουμε. Αν δεν υπάρχει ένας σκοπός, δεν υπάρχει ας πούμε, η αγάπη μεταξύ μας ή η αλληλοϊποστήριξη, είναι απλώς συνυπάρχουμε. Δεν είναι αυτό η Εκκλησία, δεν είναι μια συντροφικότητα. Είναι να έχουμε την αίσθηση ότι περπατάμε μαζί, περνάμε κάτι, έχω κι άλλους που μπορούν να προσευχηθούν για μένα. Ένα πολύ ωραίο εδάφιο, θα ξεκινήσω όπως είναι με τη σειρά της γραφής μερικά εδάφια και κυρίως, ξέρετε, εμένα μου αρέσει να δουλεύω με εδάφια μέσα από τη γραφή. Προτιμώ να διαβάζω το Λόγο του Θεού παρά να λέω εγώ πολλές φορές. Και αν το πω, ας πάρω αυτό το σαν κεντρικό λίγο σημείο από τον Εκκλησιαστή 4, 9-12, έχω γράψει και τα εδάφια εδώ για να μην ψάχνω. Είναι γνωστό, λέει Εκκλησιαστής 4, 9-12. Καλύτεροι οι δύο παρά ο ένας, επειδή αυτοί έχουν καλή αντιμυστία στον κόπο τους. Επειδή αν πέσουν, ο ένας θα σηκώσει τον σύντροφό του. Αλλά αλίμονο στον έναν που πέσει και δεν έχει δεύτερον να το σηκώσει. Πάλι, αν δύο πλαγιάσουν μαζί, τότε ζεσταίνονται. Ο ένας όμως πώς θα θεσταθεί? Και αν κάποιος υπερισχύσει ενάντια στον ένα, οι δύο θα του αντιταχθούν. Έτσι, γιατί
το τριπλό σκοινί δεν κόβεται εύκολα. Ένα σκοινί λοιπόν που είναι τριπλό, που εκείνη την εποχή το έπλεκαν το σκοινί, δεν είχαν τις μηχανές σήμερα. Ένα σκοινί λοιπόν που όταν πλέκεις 3 σκοινιά μαζί γίνεται δυνατό, δεν κόβεται εύκολα. Έτσι μπορείς να έχεις ένα σκοινί που κρατάει ένα πλοίο έξω στην προβλήτα και κουνιέται το νερό, το κύμα, και όμως αυτό μένει. Το τριπλό σκοινί. Άρα τι λέει ο εκκλησιαστής? Ο εκκλησιαστής είναι ένα βιβλίο που ο Σολομώντας κάθισε, φιλοσόφησε τη ζωή και από αυτή τη φιλοσόφησε τη ζωή έγραψε αυτό το βιβλίο. Βρήκε ότι όταν άνθρωποι είναι ενωμένοι μαζί δεν πέφτουν εύκολα. Αυτό το έθεσε ο Θεός μαζί. Ο Θεός είχε την πρόθεση να περάσουμε μαζί ό,τι περνάει ο καθένας. Ο ένας να στηρίζει τον άλλον. Όταν περνάμε κάτι δύσκολο, να μπορούμε να το πούμε, να προσευχηθούν και οι άλλοι μαζί μας. Σε μια δύσκολο περίοδο της ζωής μας. Όσο κρατάει και αυτό, ίσως κάποιες νίκες τις παίρνουμε μόνοι μας, αλλά κάποιες νίκες οι οποίες χρονίζουν σε διάφορους τομείς, αυτούς είναι να τους περνάμε μαζί. Είναι πιο εύκολο αυτό το πράγμα. Και για να δούμε χρονικά τα πράγματα. Αν πάμε από τη δημιουργία, στον Αδάμ και την Εύα, ο Θεός τους έκανε μαζί. Τι είπε ο Θεός στην αρχή? Γένεση 2:18. Δεν είναι καλό ο άνθρωπος να είναι μόνος. Θα κάνω σε αυτόν βοηθό όμοιο με αυτόν. Ποιος το είπε αυτό τώρα? Ο άνθρωπος το σκέφτηκε ή ο Θεός? Ο Κύριος το είπε. Δεν είναι καλό ο άνθρωπος να είναι μόνος. Σου λέει και εμείς είμαστε πατέρας Υιός Άγιο Πνεύμα. Δεν είναι καλό ο άνθρωπος να είναι μόνος. Εγώ θα φτιάξω ένα βοηθό σε αυτόν. Άρα από τη δημιουργία ο Θεός το έθεσε. Δεν είναι μονάδες άτομα που επικοινωνούμε με τον Θεό. Δεν είναι αυτός ο σκοπός της δημιουργίας. Ήτανε μαζί, υπάρχει δύναμη, ας πούμε σε έναν γάμο, όταν είναι δύο μαζί, όταν υπάρχει μια συνεργασία, υπάρχει μια δύναμη. Μετά βλέπουμε λίγο πιο κάτω στη Βαβέλ, η άλλη πλευρά, η αντίθετη όψη του νομίσματος. Μαζεύτηκαν μαζί και λένε αυτοί εκεί στη Γένεση 11, 1-6, όλη η γη, λέει, είχε μία γλώσσα και μία φωνή. Προσοχή στο μία φωνή. Ναι, μία γλώσσα, αλλά και μία φωνή. Υπήρχε κάπως ομοφωνία. Και είπαν, ελάτε, ας κτίσουμε για μας μία πόλη και έναν πύργο που η κορυφή του να φτάνει στον ουρανό. Και άρχισαν να το κάνουνε. Και στο εδάφιο 5, πάμε πιο κάτω, λέει, ο Κύριος κατέβηκε για να δει την πόλη και τον πύργο που οικοδόμησαν οι γη των ανθρώπων και ο Κύριος είπε, να, ένας λαός και όλοι έχουν μία γλώσσα και άρχισαν να το πραγματοποιούν. Και τώρα δεν θα εμποδιστεί σε αυτούς κάθε τι που σκοπεύουν να κάνουν. Έτσι. Άρα λοιπόν, τι υπήρχε σε αυτούς τους ανθρώπους? Παρόλο που δεν υπηρετούσαν τον Θεό, πήγαν να κάνουν κάτι για τον εαυτό τους, να αντικαταστήσουν τον Θεό κατά κάποιο τρόπο, και όμως ο Θεός είπε, επειδή είναι ενωμένοι, μία γλώσσα, μία φωνή, είναι σε συμφωνία, σύμφωνοι, λέει, δεν θα τους εμποδίσει τίποτα να πετύχουν αυτό που θέλουν. Και κοίτα που μας λέει παρακάτω ότι ο Θεός μπέρδεψε τις γλώσσες και λογικά από εκείνη που έχουμε πολλές γλώσσες σήμερα, έτσι ξεκίνησε. Άρα λοιπόν η συμφωνία αυτή, όταν είναι μία ομάδα μαζί που έχει έναν σκοπό σε ομοφωνία και συμφωνία, μπορεί να καταφέρει πάρα πολλά πράγματα. Αυτή η συμφωνία καταφέρνει πάρα πολλά πράγματα. Αυτές τις ημέρες, για όσους ασχολούνται με τον αθλητισμό στην Αμερική, το αμερικάνικο ποδόσφαιρο, είναι σε συζήτηση τελευταίες ημέρες τώρα το θαύμα αυτό το οποίο πέτυχε το Πανεπιστήμιο της Ινδιάνα. Τι ήταν? Είναι το αμερικάνικο ποδόσφαιρο αυτό, ξέρεις, που δεν είναι με τα χέρια το παίζεις τελικά, δεν ξέρω γιατί το λένε ποδόσφαιρο. Με τα χέρια είναι σαν το ράγμπι που υπάρχει στον υπόλοιπο κόσμο, απλώς στην Αμερική επειδή είναι πιο σκληρό το άθλημα, φοράς και κράνος κλπ. Παίρνεις την μπάλα στα χέρια και πας να σκοράρεις. Οπότε οι άλλοι μπορούν να σε ρίξουν από τα πόδια, να σε πιάσουν από τα χέρια, πρέπει να έχεις προστατευτικά στους ώμους, έχεις κάτι πλαστικά για προστασία. Αυτό είναι το παιχνίδι τους. Το Πανεπιστήμιο της Ινδιάνα είναι το πανεπιστήμιο στην Αμερική με τις λιγότερες νίκες σε όλη την ιστορία του αθλητισμού. Το αμερικάνικο ποδόσφαιρο τόσα χρόνια. 150 χρόνια υπάρχει αυτό το άθλημα στα πανεπιστήμια. Είναι η ομάδα που έχει τις λιγότερες νίκες. Πάντα έχανε όλη τη χρονιά. Δεν κέρδισαν ποτέ τίποτα. Και ήρθε ένας προπονητής, τώρα είπε το πανεπιστήμιο φτάνει πια, θα βρούμε μια λύση. Πήρε έναν προπονητή ο οποίος είχε νίκες, αλλά όχι σε υψηλό επίπεδο. Τον πήραν πριν 2 χρόνια.
Πέρυσι λοιπόν έφερε την ομάδα στο να έχουν κάπου 10 νίκες και 4 ήττες. Πρωτοφανές για τότε. Τι έκανε λοιπόν? Και η ομάδα φέτος κατάφερε και να είχε σε πόσους αγώνες δίνουνε συνολικά που έφτασαν. Ναι, ήταν αρχικά 12 είναι οι αγώνες στην αρχή. Ήτανε 12-0, 12 νίκες. Πάνε λοιπόν μετά στα ημιτελικά. Κερδίζουν και εκεί 13 νίκες. Προχωράνε, φτάνουν στον τελικό. Ποιος? Αυτοί που τους είχαν όλους ξεγραμμένους. Και κέρδισε τον τελικό. Ο παίκτης τους κλειδί, αυτός που οργανώνει το παιχνίδι είναι ο παίκτης, και συνήθως τα φώτα της δημοσιότητας πέφτουν πάντα σε αυτούς τους παίκτες. Κλειδί, είναι χριστιανός, ο άνθρωπος βγαίνει κάθε φορά, δυνατά το λέει στις κάμερες. Ευχαριστώ, λέει, το πρώτο πράγμα που θα κάνω θα ευχαριστήσω τον Θεό. Αν δεν ήταν αυτός, εγώ δεν θα ήμουν εδώ. Συνεχώς το λέει, τον παίρνουν στην τηλεόραση, πάντα δοξάζει τον Θεό. Είναι ένα παιδί που πηγαίνει σε καθολική εκκλησία, αλλά χαίρεται τη σχέση του με τον Θεό. Πώς κατάφερε αυτή η ομάδα να γίνει εκεί? Ο προπονητής πήρε παίκτες οι οποίοι ήτανε με άριστα το 5, τους κατατάσσουν, σου λέει αυτός ο παίκτης είναι 5 αστέρων, που σημαίνει όταν τελειώνουν το πανεπιστήμιο και θα πάνε στο επαγγελματικό πρωτάθλημα, οι ομάδες εκεί κοιτάνε να πάρουν τους παίκτες 5 αστέρων, που θεωρείται δηλαδή ο καλύτερος στη θέση του. Λοιπόν, οι ομάδες που είχαν ανταγωνιστούν είχαν παίκτες 5 και 4 αστέρων. Αυτοί όταν ξεκίνησαν πέρυσι, οι παίκτες που ήρθαν ήταν 2 αστέρων και 3. Και αυτός ίδιο χριστιανός ήρθε από ένα μικρό πανεπιστήμιο, τον πήραν εκεί, του είπε ο προπονητής, αν έρθεις σε μένα, εγώ θα σε εξελίξω. Αν πας άλλα πανεπιστήμια, λέει, δεν θα πας πολύ ψηλά. Πήρε λοιπόν αυτό που λένε όλοι. Λέει, είμαστε μία παρέα ανθρώπων που δεν ταιριάζουμε. Σαν να λες, πήρες από τη φυλακή κάποιους εγκληματίες και έκανες ομάδα. Ήτανε άτομα που δεν είχαν ιδιαίτερη επιτυχία, ο καθένας στη θέση που παίζει. Ήτανε όλοι κάπως επαναστάτες. Ο προπονητής αυτό το σύνολο το έφερε μαζί. Και λέει αυτός ο χριστιανός παίκτης, το πρώτο πράγμα που λέει δοξάζει τον Θεό, μετά λέει ευχαριστώ την ομάδα, είμαστε ένα πράγμα, είμαστε ενωμένοι. Κατάφερα λοιπόν να δημιουργήσουν ένα κλίμα τέτοιο. Αυτοί οι παίκτες που ήταν 2 αστέρων, παρακαλώ, που όλοι τους είχαν εξεγραμμένους, που τώρα που κάποιοι τελειώνουν το πανεπιστήμιο και μέσα στο χειμώνα οι ομάδες οι επαγγελματικές θα προσλάβουν άτομα, αυτοί τώρα έγιναν οι παίκτες που ήταν εξεγραμμένοι, θα γίνουν περιζήτητοι. Αλλά τι ήτανε? Λέει, σαν μονάδες δεν αξίζουν στην ομάδα. Οι άλλες ομάδες που ανταγωνίστηκαν έχουν πολύ καλύτερους παίκτες. Το σύνολο όμως έδεσε σε τέτοιο βαθμό που ήταν ανίκητοι. Δεν μπορούσαν να τους νικήσουν. Στην ιστορία του κολεγιακού πρωταθλήματος, 150 χρόνια που υπάρχει, μόνο μία ομάδα κατάφερε να έχει σε μία χρονιά 16 νίκες, το 16-0. Το 1800 τόσο έγινε. Από τότε καμία ομάδα δεν το έχει καταφέρει. Και το καταφέρνει το Πανεπιστήμιο που είχε τις λιγότερες νίκες σε όλη την ιστορία και μέσα σε 2 χρόνια από το 0 έφτασαν να είναι οι κορυφαίοι. Και με τέτοιο βαθμό, με τέτοιο τρόπο έγινε που όλοι έχουν μείνει έκπληκτοι. Λένε δεν εξηγείται. Πώς έγινε αυτό το πράγμα? Και έχουν αρκετούς χριστιανούς παίκτες. Έβλεπα χθες, δηλαδή με ενθουσιάζει, έβλεπα έναν από αυτούς τους παίκτες, το λένε receiver, είναι αυτός που όταν του πετάς την μπάλα την πιάνει. Αυτό το παιδί, λέει, όλα τα πανεπιστήμια τον είχαν απορρίψει. Δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο. Είχε ένα στοιχείο όμως, αυτός ο προπονητής το είδε. Είχε ύψος και είχε ταχύτητα. Τον εξέλιξε. Έκανε διαφορά σε αυτό το παιχνίδι. Σε 2 φάσεις αυτός έκανε τη διαφορά. Βλέπετε λοιπόν, δεν είναι η Εκκλησία του Χριστού, είναι όλοι μαζί ως σύνολο μπορούμε να καταφέρουμε πολύ περισσότερα από ότι άτομα που θα έλεγες είναι η κορυφαία εκκλησία της Ελλάδας. Έχουν τους καλύτερους. Δεν λειτουργεί έτσι. Ο σκοπός είναι να δέσουμε ως σύνολο. Ωραία. Λοιπόν, στη Βαβέλ αυτοί εκεί, παρόλο που δεν ήταν, θα λέγαμε σήμερα, χριστιανοί με τα σημερινά κριτήρια, κατάφεραν ένα επίτευγμα τόσο μεγάλο που ο Θεός ο ίδιος επενεύει. Γιατί λέει αυτοί οι άνθρωποι και μόνο επειδή συμφωνούν και έχουν έναν κοινό σκοπό και μέσα από την καρδιά τους βγαίνει, θέλουν να το πετύχουν, θα το πετύχουν. Πάμε πιο κάτω μετά, στον Ψαλμό, κοιτάξτε τι λέει, 133:1. Κοιτάξτε, λέει, τι καλό και τι τερπνό να συγκατοικούν με ομόνοια αδελφοί. Γιατί εκεί ο Θεός όρισε την ευλογία. Υπάρχει λοιπόν δύναμη όταν οι αδελφοί βρίσκονται μαζί.
Δεν έχει σημασία πώς βλέπουμε τον εαυτό μας. Μπορεί να λέμε, εγώ δεν έχω καταφέρει πολλά στη ζωή μου. Δεν θεωρώ ότι έχω τόσο μεγάλα χαρίσματα όπως άλλοι. Δεν έχει καμία σημασία αυτό το πράγμα. Η επιτυχία στη ζωή δεν έρχεται όταν έχεις το καλύτερο χάρισμα. Έρχεται όταν αυτό που έχεις το εξελίσσεις. Αυτό το πράγμα είναι. Παροιμίες, πάμε μετά στις παροιμίες. Το σίδερο ακονίζει το σίδερο και ο άνθρωπος ακονίζει το πρόσωπο του φίλου του. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο, όταν δύο άνθρωποι είναι μαζί, τρίβονται. Δεν συμφωνείς σε όλα. Στο γάμο το βλέπεις, όταν είσαι φοιτητής και είσαι σε φοιτητική εστία, δύο άτομα μαζί, θα το δεις εκεί. Όπου είσαι μαζί, είναι μια ομάδα που συνεργάζεται. Ας πούμε, στο πανεπιστήμιο έδωσε ο καθηγητής ομαδική εργασία και πάνε να την κάνουν μαζί. Θα δουν ότι δεν σκέφτονται όλοι το ίδιο. Αλλά όμως υπάρχει δύναμη στην ομάδα αυτή. Αν καθίσουν και βρούνε την ισορροπία και τη χημεία, μπορούν να καταφέρουν πάρα πολλά. Έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα. Ένα που έγινε εδώ κοντά είναι στον Δεντροπόταμο της Θεσσαλονίκης, που μένουν πολλοί Ρωμά και πολλοί δεν δίνουν σημασία. Βρέθηκε ένας ιερέας που είπε να κάνω κάτι σε αυτό. Και νομίζω ότι είναι ιερέας από την εκκλησία, όχι εκεί στον Δεντροπόταμο, από τη Νεάπολη, μια άλλη περιοχή. Αυτή είναι την εντύπωση, εγώ δεν είμαι σίγουρος. Τι έκανε λοιπόν αυτός? Δημιούργησε μια ομάδα από τα κορίτσια του σχολείου, αυτά ενδιαφέρθηκαν, ρομποτικής. Κάθε χρόνο γίνεται διαγωνισμός ρομποτικής. Σου μαθαίνουν πώς να το προγραμματίζεις. Έχεις τα μικρά αυτοκινητάκια, πρέπει να τα προγραμματίζεις να πάνε ευθεία, να στρίψουν δεξιά, να κάνουν αυτό το ένα τ' άλλο και παίρνεις μέρος μετά σε πανελλήνιο διαγωνισμό. Και η Lego έχει διαγωνισμό και υπάρχει και ένας άλλος φορέας. Υπάρχουν δύο. Η ομάδα αυτή λοιπόν έφτασε να εκπροσωπήσει την Ελλάδα σε άλλες χώρες. Ποιο? Τα κορίτσια από ένα δημοτικό στο Δεντροπόταμο. Γιατί παθιάστηκαν με αυτό, τα έδωσαν όλα και η ομάδα έδεσε. Και έχεις άλλα παιδιά, άλλες ομάδες, τα οποία μπορεί να σπουδάζουν υπολογιστές κλπ. Και η ομάδα τους δεν προχωρά. Γιατί? Γιατί ένας είναι καλός, δεν έχει δέσει ως ομάδα. Δεν έχει δέσει ως ομάδα. Δεν βγάζει ο καθένας τις δυνάμεις του, ώστε μαζί να συνεργαστούν. Αυτό λοιπόν το σίδερο ακονίζει το σίδερο. Ναι, μεν σε μια ομάδα θα υπάρχουν τριβές, δεν συμφωνούμε, κάποια πράγματα τα βλέπουμε διαφορετικά. Καταρχήν, εφόσον υπάρχουν άντρες και γυναίκες, εξ ορισμού βλέπουν τα πράγματα διαφορετικά. Από τη στιγμή που υπάρχουν διαφορετικές ηλικίες, εξ ορισμού βλέπουν τα πράγματα διαφορετικά. Αν βάλουμε και ξεχωριστές εθνικότητες, τελείωσε. Έτσι. Κι όμως εδώ είναι για μένα αυτό το θαυμαστό. Ότι μέσα στην Εκκλησία του Χριστού μπορείς να δεις να υπάρχει αγάπη, να υπάρχει ειρήνη, να υπάρχει χαρά. Όταν τα άτομα είναι διαφορετικό φύλο, διαφορετικές εθνικότητες, διαφορετικές ηλικίες, διαφορετική εκπαίδευση, διαφορετικά βιώματα. Άλλος μπορεί να σου πει όταν ήμουν παιδί, κακοποιήθηκα και τώρα το βλέπεις και αυτό να είναι χαρούμενο με τον Χριστό και να συμβάλλει. Για μένα αυτή είναι η ομορφιά του Χριστού. Μ' αρέσει η διαφορετικότητα. Ο σκοπός δεν είναι να τη σκοτώσεις. Ο σκοπός είναι να βρούμε κάθε άτομο που είναι δυνατό και να χαίρεται να κάνει αυτό που είναι καλό. Πάμε μετά στο Ματθαίο. Στο Ματθαίο πρώτα απ' όλα ο Χριστός μας έδωσε την ιστορία του βοσκού που είχε 100 πρόβατα και το ένα χάθηκε. Σιγά το πράγμα τώρα. Θα τρέχω εγώ στο βουνό πάνω, εδώ στο Πάικο, να βρω το ένα πρόβατο που χάθηκε, ας πούμε, όταν έχω άλλα 99. Κι όμως ο βοσκός αφήνει τα 99 και ενδιαφέρεται για το ένα. Τι μας δείχνει αυτό? Είναι η καρδιά του βοσκού. Σου λέει, αν δεν έχω τα 100, το κοπάδι μου δεν είναι ολοκληρωμένο. Εγώ το θέλω 100. Θέλω να είναι όλα. Θα κάνω ό,τι είναι, μπορεί να γδαρθώ, να κατεβώ σε πλαγιά από αγκάθια. Δεν ξέρω τι θα αντιμετωπίσω μπροστά μου, αλλά θα βρω το πρόβατο. Αυτή είναι η καρδιά του Θεού. Τέτοια αξία έχει δώσει σε κάθε έναν και έτσι βλέπει την ομάδα. Σου λέει, το κοπάδι μου έχει 100 πρόβατα. Για μένα κάθε ένα από αυτά μετράει. Είναι ένα κοπάδι. Δεν είναι μισό. Μισό που με ενδιαφέρει και μισό που δεν με ενδιαφέρει. Είναι ένα κοπάδι. Όλοι μας έχουμε αξία, μας θέλει ως ομάδα. Το γνωστό, στο ίδιο κεφάλαιο, Ματθαίο 18, πάμε πιο κάτω στο 20, λέει, όπου 2 ή 3 είναι συγκεντρωμένοι στο όνομά μου, εκεί είμαι εγώ ανάμεσά τους. Και βασικά αυτό είναι η Εκκλησία. Όπου 2-3 είναι συγκεντρωμένοι, υπάρχει μια Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι τι είναι? Πιστοί που μαζεύτηκαν μαζί, δεν είναι το κτίριο. Εντάξει. Και τώρα βλέπουμε πάλι την καρδιά του Θεού, όταν πάμε στον Ιωάννη, δηλαδή προς το τέλος της διακονίας του Χριστού, πριν τον συλλάβουν, στη Γεσθημανή, εκεί στην προσευχή. Τι προσευχή και εκεί? Άνοιξε την καρδιά του στον Θεό. Ευχαρίστησε τον Θεό για όλα. Και στο εδάφιο 20, Ιωάννης 17-20 λέει στον Πατέρα ο Χριστός,
Και δεν σε παρακαλώ μονάχα για αυτούς, τους μαθητές του, για αυτούς ανέφερε, αυτούς που μου έδωσες, δηλαδή τους μαθητές μου, αλλά και για εκείνους που θα πιστέψουν σε μένα διαμέσου του λόγου τους. Για να είναι όλοι ένα. Όπως εσύ, Πατέρα, είσαι σε ενότητα με μένα. Εδώ πέρα η μετάφραση δεν είναι τόσο καλή, στο κείμενο είναι ενημή. Τέλος πάντων, στη δημοτική δεν μεταφράζεται. Ας το πούμε σε ενότητα, είναι κάτι παραπάνω από ενότητα. Είμαστε ένα δηλαδή. Και εγώ σε ενότητα με σένα, να είναι και αυτοί ένα σε ενότητα με μας. Για να πιστέψει ο κόσμος ότι εσύ με απέστειλες. Και εγώ τη δόξα που μου έδωσες, την έδωσα σε αυτούς για να είναι ένα όπως εμείς είμαστε ένα. Εγώ σε ενότητα με αυτούς και εσύ σε ενότητα με μένα. Για να είναι σε μια ολοκληρωμένη ενότητα. Τώρα αυτό το κείμενο λέει να είναι τελειωμένη η σεν. Και για να γνωρίσει ο κόσμος ότι εσύ με απέστειλες και τους αγάπησες όπως αγάπησες εμένα. Ένα λέει ότι οι άνθρωποι θα γνωρίσουν για την αγάπη σου, Πατέρα, όταν αυτοί είναι ένα. Άρα μας θέλει ο Χριστός να είμαστε ένα. Αλλά είναι κάτι παραπάνω από αυτό. Δεν είναι είμαστε ένα για τα μάτια του κόσμου. Έτσι. Δηλαδή, ό,τι θέματα αντιμετωπίζουμε, τα κρύβω κάτω από το χαλί για να έρχεται κάποιος μέσα, φαινόμαστε χαμογελαστοί όπως οι αεροσυνοδοί. Έτσι, μπας στο αεροπλάνο, θα χαμογελάσουν, τι κάνετε. Από πίσω αυτή μπορεί να έχει το παιδί άρρωστο στο σπίτι, αλλά πρέπει να χαμογελάσει, γιατί αλλιώς θα χάσει τη δουλειά της. Προσποιείται εκείνη τη στιγμή. Προσποιείται για να μπορέσει να διατηρήσει τη δουλειά και γιατί ο πελάτης πρέπει να είναι ευχαριστημένος. Αλλά το τι βιώνει μέσα της αυτή το ξέρει. Δεν θέλουμε τέτοια πράγματα φτιαχτά. Θέλουμε γνήσια. Να είμαστε ένα ενωμένοι επειδή ακριβώς είμαστε σώμα Χριστού, επειδή έχουμε μια κοινή αποστολή. Επειδή αγαπάμε ο ένας τον άλλο και μέσα στη διαφορετικότητά μας. Αυτό θέλει ο Χριστός εδώ. Λέει, όπως Πατέρα, εμείς είμαστε ένα. Ο Πατέρας, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα πώς είναι ένα για τα μάτια του κόσμου? Με μισή καρδιά? Όχι. Είναι ένα. Αγαπάει ο ένας τον άλλον. Δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε εμείς τώρα πώς είναι, αλλά είναι ένα επειδή το θέλουν να είναι ένα. Όχι για τα μάτια του κόσμου. Όχι για να το βλέπουν οι άλλοι έτσι. Μετά, συλλαμβάνουν τον Χριστό, σταυρώνεται, αναστείνεται και εμφανίζεται πάλι στους μαθητές του. Τι τους λέει στο Λουκά 24:49? Και δέστε, λέει, εγώ στέλνω την υπόσχεση του Πατέρα μου επάνω σε εσάς. Και εσείς καθίστε στην πόλη την Ιερουσαλήμ μέχρι ότου ντυθείτε δύναμη από ψηλά. Τους λέει δηλαδή, θα στείλω την υπόσχεση που θα έρθει το Άγιο Πνεύμα να σας βαπτίσει την ημέρα της Πεντηκοστής και λέει και εσείς καθίστε στην πόλη. Ποιοι καθίστε? Ο καθένας μόνος του στο σπίτι? Τι έκαναν? Όλοι μαζί. Τους λέει θα συμβεί αυτό καθώς είστε όλοι μαζί. Και ήταν εκεί, λέει, και ο μου σημαίνει όλοι μαζί, και ομοθυμαδών. Ομοθυμαδών σημαίνει ότι είμαστε με την ίδια καρδιά. Το θέλουμε και είμαστε. Δεν είμαστε κατά ανάγκη. Και τι συμβαίνει λοιπόν? Στις πράξεις 1:14 εκπληρώθηκε αυτό και λέει όλοι αυτοί, άρα δεν ήταν ένας ο καθένας μόνος του, ήταν όλοι μαζί. Όλοι αυτοί προσκαρτερούσαν με μία ψυχή στην προσευχή και τη δέηση μαζί με τις γυναίκες και τη Μαρία τη μητέρα του Ιησού και μαζί και με τους αδελφούς του. Δεν έχω δώσει τα εδάφια στα παιδιά, να τα βάζουν μόνοι τους και το καταφέρνουν. Μπράβο. Έβαλα πολλά, δεν τους έδωσε κανένα. Άρα λοιπόν αυτοί άκουσαν την υπόσχεση από τον Χριστό και την τήρησαν. Πώς την τήρησαν? Όλοι μαζί. Περίμεναν εκεί στην προσευχή. Και αυτή η προσευχή, το μαζί, ήταν που δημιούργησε αυτή την καρδιά, ίσως την ενότητα, και την ημέρα της Πεντηκοστής ήταν οι καρδιές τους καθαρές και ήρθε το Άγιο Πνεύμα. Και διαβάζουμε στο 2:46. Αφού λοιπόν ήρθε το Άγιο Πνεύμα, τι έγινε? Καθημερινά έμεναν σταθερά ως μία ψυχή μέσα στο ναό και έκοβαν τον άρτο στα σπίτια και έτρωγαν μαζί την τροφή με αγαλίαση και απλότητα καρδιάς, δοξολογώντας τον Θεό και βρίσκοντας χάρη μπροστά σε ολόκληρο το λαό, και ο Κύριος πρόσθετε καθημερινά στην εκκλησία αυτούς που σώζονταν. Μαζί λοιπόν ήταν, πήγαιναν στο ναό. Το ναό ήταν τόπος προσευχής. Μαζί το λειτουργούσαν. Είχαν καταλάβει τη σημασία του να είναι μαζί. Οι μαθητές το είχαν ζήσει. Ήτανε, τουλάχιστον οι 12 ήταν μαζί με τον Χριστό συνέχεια. Κατάλαβαν τη σημασία του να είμαστε μαζί. Νομίζουμε ότι συμφωνούσαν και αυτοί μεταξύ τους οι μαθητές? Όχι. Είχαν και αυτοί τα δικά τους. Ήταν δύο αδέλφια που ήθελαν, η μητέρα τους πήγε στον Ιησού, τους λέει βάλτε τους πρώτους αυτούς στη βασιλεία, τα δικά μου παιδιά. Είχαν και αυτοί τα θέματά τους. Αλλά
τριβόντουσαν ο ένας με τον άλλον, αλλά ήταν μαζί. Μαζί έμειναν στην Πεντηκοστή, μαζί δούλεψε ο Θεός στις καρδιές τους και κατάλαβαν τη σημασία ότι πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Θα έρθει επιθέσεις θα έρθουν από τον διάβολο, από τον κόσμο γύρω. Δεν είναι σοφό να πολεμάμε ως μονάδες μόνοι. Είμαστε μαζί, είμαστε ένα πράγμα. Ό,τι περνάμε το περάσουμε μαζί. Έτσι. Πίστεψαν λοιπόν άνθρωποι και στο κεφάλαιο 4 στις πράξεις, εδάφιο 32, τι λέει? Και η καρδιά και η ψυχή, τα συναισθήματα, όλα αυτά του πλήθους εκείνων που πίστεψαν ήταν μία. Και ούτε ένας δεν έλεγε ότι είναι δικό του κάτι από τα υπάρχοντά του, αλλά είχαν τα πάντα κοινά. Υπήρχε λοιπόν αυτή η αίσθηση, η νοοτροπία της ενότητας. Είμαστε μαζί, είμαστε μία ομάδα. Έτσι. Και τι αποτέλεσμα είχε αυτό? Μετά αργότερα, όταν άρχισαν και τα δύσκολα, που τον Πέτρο πια δεν τον απείλησαν όπως στην αρχή, μη μιλήσετε στο όνομα του Ιησού Χριστού, θα σας βάλουμε φυλακή. Τελικά τους έβαλαν, βγήκαν αυτοί και ξανά άρχισαν να μιλάνε για τον Χριστό πάλι. Κάποια μέρα όμως τον συνέλαβαν τον Πέτρο και πάμε στο κεφάλαιο 12:5. Και ο μεν Πέτρος φυλασσότανε λοιπόν μέσα στη φυλακή. Όμως από την Εκκλησία γινόταν για αυτόν ακατάπαυστη προσευχή προς τον Θεό. Και γινότανε προσευχή και γινότανε μαζί και ήταν ακατάπαυση. Το αποτέλεσμα τι ήτανε? Ξέρουμε την ιστορία. Έρχεται ένας άγγελος, απελευθερώνει τον Πέτρο, τυφλώνει τους φρουρούς, δεν τον βλέπουνε, βγαίνει έξω και μόλις βγαίνει από τη φυλακή, και ίσως και ο Πέτρος να νόμιζε όνειρο ζω τώρα, μόλις βγαίνει από τη φυλακή φεύγει ο άγγελος. Και εκεί συνειδητοποιεί ο Πέτρος, είμαι έξω από τη φυλακή. Πού πάει λοιπόν? Πήγε στο σπίτι και τους βρήκε, προσευχόντουσαν. Το αποτέλεσμα τι ήταν αυτό που το έφερε? Ήτανε προσευχή? Όχι. Ήταν η ακατάπαυση προσευχή? Όχι. Ήταν το όλοι μαζί? Όχι. Ήταν όλα αυτά μαζί. Ήταν ότι και προσευχόντουσαν και ακατάπαυστα και όλοι μαζί. Είναι η δύναμη αυτή που υπάρχει. Ένας άνθρωπος αν προσευχόταν θα ήταν πιο δύσκολο. Αλλά όταν είναι προσευχή μαζί, ένας μπορεί να το πει, για να λέμε τα πράγματα όπως είναι τώρα. Έτσι, μπορεί να γονατίσουμε στην προσευχή, ένας μπορεί να κοιμηθεί, είναι κουρασμένος. Οι άλλοι όμως προσεύχονται. Ένας μπορεί εκείνη τη στιγμή, κάποια στιγμή να αισθανθεί φόβο. Τι θα γίνει αν συμβεί αυτό? Ο άλλος που προσεύχεται ταυτόχρονα όμως, εκείνη τη στιγμή δεν έχει πρόβλημα, συνεχίζει δυνατά. Αυτή είναι η προσευχή. Έχει ωφέλη. Δεν το έθεσε ο Θεός να πολεμάμε τις μάχες μας μόνοι. Το έθεσε όταν είναι η μάχη δύσκολη να προσευχόμαστε μαζί με άλλους. Εντάξει. Και πάμε τώρα στη διδασκαλία της Γραφής. Πάμε σε επιστολές λίγο. Ρωμαίους 15:5. Προς το τέλος, τι λέει ο Παύλος εκεί? Και ο Θεός της υπομονής και της παρηγοριάς ήθελε να σας δώσει να φρονείτε το ίδιο μεταξύ σας σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Δηλαδή να σκέφτεστε και το ίδιο, όχι είμαστε μαζί, αλλά εγώ έτσι θα το ήθελα, ο άλλος έτσι θα το ήθελα, εγώ έτσι θα το ήθελα, εγώ αυτό θα ήθελα να κάνω, απλώς είμαστε μαζί. Όχι για τα μάτια του κόσμου. Να είμαστε εδώ, λέει, να σκεπτόμαστε το ίδιο. Ποιος είναι ο σκοπός του Θεού για εδώ την περιοχή? Θέλουμε να σωθούν άνθρωποι. Τι κάνουμε γι' αυτό? Θα κάνουμε κάτι γι' αυτό. Τι άλλο θέλουμε? Θέλουμε και εμείς να λυθούν τα προσωπικά μας ζητήματα. Θα καθίσουμε, να προσευχηθούμε, να βοηθήσουμε να λυθούν αυτά τα πράγματα. Θα πιάσουμε, όπως είπαμε και την άλλη φορά, τον ταύρο από τα κέρατα. Θα σταματήσουν καταστάσεις στη ζωή μας να χρονίζουν. Θα τις πολεμήσουμε μαζί. Ναι, θα το κάνουμε αν χρειαστεί. Θα τελειώσουν όμως. Θα σταματήσουν πια. Εδάφιο 6. Για να δοξάζετε με μία ψυχή και με ένα στόμα τον Θεό και Πατέρα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Δηλαδή να υπάρχει ομοφωνία, να ξέρουμε τι θέλουμε, να δοξάζουμε τον Θεό μαζί. Να έχουμε και κοινή διδασκαλία. Όχι ένας να λέει, παραδείγματος χάρη, Θεέ μου, χανόμαστε στην προσευχή, και ο άλλος, Θεέ μου, είσαι μαζί μας. Θα μάθουμε λοιπόν να έχουμε και κοινή πίστη, ώστε και η προσευχή μας να είναι κοινή. Να μην αφήνουμε, μην το διαβάσω τώρα παρακάτω, στο 16:7 λέει να προσέχετε από αυτούς που φέρουν σκάνδαλα και διχοστασίες. Άρα λοιπόν αυτό δεν θέλουμε. Πράγματα που θα χωρίσουν την ενότητα. Και θα συμβούν τέτοια. Ένας το βλέπει έτσι, άλλος αλλιώς. Παρεξηγήσεις. Για μένα η απόφαση είναι δεν θα επιτρέψω κάτι τέτοιο να μπει ανάμεσά μας. Έτσι. Μπορώ να το βλέπω εγώ διαφορετικά. Δεν σημαίνει ότι είναι και το σωστό. Το βλέπω διαφορετικά. Γι' αυτό και αν βρεθούμε μεταξύ μας και συζητήσουμε, μπορούν να βγουν ιδέες που δεν τις φανταζόμασταν καν. Ένας το βλέπει έτσι, άλλος αλλιώς, και να πούμε φοβερή ιδέα. Δεν το είχαμε σκεφτεί. Ένας το σκέφτηκε. Έτσι λειτουργεί. Αλλά δεν θα επιτρέψουμε πράγματα
Στην 1η Κορινθίους 3:9 λέει είμαστε συνεργοί του Θεού. Εσείς είστε χωράφι του Θεού, οικοδομή του Θεού. Τι οικοδομή? Το άτομο το ένα? Όχι, όλοι μαζί. Οικοδομή του Χριστού. Και πάμε πάλι στην 1η Κορινθίους 12, τα εδάφια 12 μέχρι 27, να δω πώς θα διαβάσω. Λέει, επειδή καθώς το σώμα είναι ένα και έχει πολλά μέλη, όλα όμως τα μέλη του ενός σώματος, ενώ είναι πολλά είναι έτσι ένα σώμα, έτσι και ο Χριστός. Επειδή όλοι εμείς βαπτιστήκαμε διαμέσου του ενός πνεύματος σε ένα σώμα, είτε Ιουδαίοι, είτε Έλληνες, είτε δούλοι, είτε ελεύθεροι, και όλοι ποτιστήκαμε σε ένα πνεύμα, επειδή το σώμα δεν είναι ένα μέλος αλλά πολλά. Και εκείνη την εποχή ξέρουμε ότι υπήρχαν θέματα ότι οι πιστοί που ερχόντουσαν, οι Εβραίοι πιστοί, θεωρούσαν, σου λέει, εμείς είμαστε η συνέχεια της Παλαιάς Διαθήκης, έτσι, για μας είναι κυρίως το Ευαγγέλιο, όλοι οι άλλοι είναι δεύτεροι. Τους λέει, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα, ξεχάστε το. Στην Παλαιά Διαθήκη ο Θεός χρησιμοποίησε τον Αβραάμ, τον εβραϊκό λαό, για να έρθει ο Χριστός ο Μεσσίας, που θα φέρει το μήνυμα της σωτηρίας για όλο τον κόσμο. Ξεχάστε αυτό που ξέρατε, δεν έχετε την αποκλειστικότητα του Ευαγγελίου. Έτσι. Ναι, ήσασταν η βάση και εκεί πέρα κτίστηκε η Εκκλησία, αλλά όλοι πλέον είναι ίσοι μπροστά στον Θεό, είναι το ίδιο δικαιωμένοι κλπ. Δεν υπάρχουν Έλληνες και Ιουδαίοι, δούλοι ελεύθεροι. Εν Χριστώ είμαστε όλοι ίσοι. Ωραία. Είμαστε λοιπόν ένα σώμα που έχει πολλά μέλη. Άρα δεν είναι σοφό κάθε ένας από εμάς που είναι μέλος του σώματος να κοιτάει να πολεμάει τις μάχες μόνος του. Να κοιτάει να τα βγάλει πέρα μόνος του. Σε μερικά ναι, σε κάποια άλλα που είναι δύσκολα όμως, να το κάνουμε μαζί. Ναι. Και αν πάω στο εδάφιο 25, ενδιάμεσα μας μιλάει, δίνει κάποια παραδείγματα για τα μέλη, λέει όλοι είναι μάτι, όχι, ένας είναι μάτι, ένας είναι σε αυτό, και υπάρχουν και κάποια μέλη που τα θεωρούμε εμείς ευτελέστερα, δεν δίνεις μεγάλη σημασία. Κάποια φαίνονται οι καρδιάλες τώρα, παραδείγματος χάρη, σημαντικοί, τα πνευμόνια σημαντικά, κάτι άλλα όργανα μέσα στο σώμα, λες, δεν τους δίνεις και σημασία. Και έρχεται ο Θεός και λέει στο 24, τα ευσχήμονα μέλη δεν έχουν ανάγκη, αλλά ο Θεός συγκέρασε το σώμα δίνοντας περισσότερη τιμή στο ευτελέστερο. Δηλαδή, αυτό που θεωρούμε εμείς, έλα μου, αυτός ο αδελφός τώρα εντάξει, βοηθάει εδώ, αλλά δεν είναι τόσο σημαντικός όπως άλλοι. Σου λέω ο Θεός, έτσι νομίζεις? Για να πάω στο εδάφιο 25. Για να μην είναι σχίσμα μέσα στο σώμα, αλλά τα μέλη να φροντίζουν εξίσου το ένα το άλλο προς το συμφέρον. Είτε ένα μέλος πάσχει, όλα τα μέλη συμπάσχουν. Είτε ένα μέλος τιμάται, όλα τα μέρη χαίρονται μαζί. Και εσείς είστε σώμα του Χριστού και μέλη κατά μέρος. Δηλαδή και αυτοί που νομίζετε δεν έχουν μεγάλη αξία, μερικές φορές από εκεί μπορεί να βγει μια μεγάλη αλλαγή στην Εκκλησία. Αυτό το άτομο μπορεί να προσευχηθεί και να συμβεί κάτι και να πεις, κοίτα, αυτό το άτομο προσευχήθηκε και συνέβη και εμείς δεν το ξέραμε καν ότι υπήρχε αυτό το πρόβλημα. Και έτσι ο Θεός χρησιμοποιεί πολλές φορές τέτοια άτομα επίτηδες για να δείξει ότι όλοι έχουν αξία. Επειδή δεν φαίνεται κάποιος, δεν σημαίνει ότι δεν κάνει δουλειά από πίσω. Πολλά άτομα δεν φαίνονται. Τα άτομα που κάνουν καθαριότητα δεν φαίνονται. Δεν κάνουμε καθαριότητα την ώρα της συνάθρησης, εννοείται. Άτομα που προσεύχονται στο σπίτι και κάποιοι από εμάς βρήκαμε λύσεις που δεν ξέρουμε γιατί, αλλά επειδή κάποιος προσευχήθηκε δεν φαίνεται, αλλά αυτό το άτομο θα έχει μισθό στον ουρανό. Μην νομίζουμε ότι αυτά που φαίνονται είναι τα πιο σημαντικά. Νομίζουμε ότι ο Πρωθυπουργός και οι Υπουργοί είναι πιο σημαντικοί. Όχι, δεν είναι. Είναι οι γενικοί γραμματείς σε κάθε Υπουργείο, οι οποίοι είναι εκεί χρόνια και ξέρουν να κάνουν τη δουλειά. Ο Υπουργός έρχεται ένα χρόνο, μετά μπορούν να τον αλλάξουν Υπουργείο, μέχρι να μάθει τι συνέβη, έχει φύγει. Αυτός δίνει εντολές. Οι υπάλληλοι είναι που ξέρουν πώς λειτουργεί, πώς αυτές τις εντολές, τις αποφάσεις θα τις υλοποιήσουν. Αυτοί είναι που κάνουν τη δουλειά. Εφεσίους 4:3. Φροντίζοντας με ζήλο, όχι προσφροντίζοντας, με ζήλο να διατηρείτε την ενότητα του πνεύματος διαμέσου του συνδέσμου της ειρήνης. Τι αφορά αυτό, τον εαυτό μας? Όχι, αφορά την Εκκλησία. Η ειρήνη με τον εαυτό μου μπορεί να έχω. Έτσι, με την Εκκλησία να έχουμε ζήλο, να διατηρούμε την ενότητα. Δεν θα επιτρέψω τίποτα να μπει ανάμεσά μας. Δεν θα επιτρέψω σκέψεις ότι εγώ και ο εαυτός μου και δεν με ενδιαφέρει κάποιος άλλος. Αυτή δεν είναι από τον Θεό. Θα τη διώξω. Και διατηρούμε την ειρήνη. Η ειρήνη δεν σημαίνει όμως, προσοχή, η ειρήνη δεν σημαίνει ότι περνάω εγώ κάτι για να μην πληγώσω τον άλλον, να το κρατήσω μέσα μου.
Και αυτό που συμβαίνει είναι μετά πληγώνομαι και βγαίνουν αυτοάνωσα νοσήματα επειδή για 10 χρόνια εγώ έχω μία πικρία με κάποιον. Δεν το θέλουμε αυτό το πράγμα. Δεν είναι λογική. Επειδή έχει διαρροή ο σωλήνας του νερού, παραδείγματος χάρη, εγώ έβαλα κάποια πανιά πάνω και δεν τρέχει. Δεν τρέχει τώρα, μετά θα τρέξει πάλι. Ο σκοπός είναι να επισκευαστεί ο σωλήνας, όχι να μένει εκεί. Έτσι. Αυτό σημαντικό. Έτσι. Η ειρήνη δεν σημαίνει ότι τα θάβω μέσα μου. Πρέπει να βρούμε τον τρόπο. Είναι ο τρόπος που εκφράζω κάτι. Είναι ότι δεν θίγω άλλους ανθρώπους. Δεν μιλάω αρνητικά για κάποιον. Δεν υποβιβάζω κάποιον. Έλα μωρέ, ξέρεις και εσύ τώρα τίποτα και μας μιλάς. Όχι. Τέτοια πράγματα μειώνουν την ενότητα. Και στην Εφεσίους 4:11 το λέει και πολύ ωραία στη συνέχεια. Ότι ο Θεός έδωσε, λέει, άλλους αποστόλους, προφήτες, ευαγγελιστές, ποιμένες δασκάλους. Γιατί? Για την τελειοποίηση των Αγίων. Τελειοποίηση, τι σημαίνει? Δεν είναι αυτό που λέμε εμείς να είμαστε τέλειοι, δηλαδή να μην κάνουμε κανένα λάθος. Η λέξη στα αρχαία ελληνικά στην ουσία σημαίνει τέλειος είναι ολοκληρωμένος. Να είμαστε ολοκληρωμένοι. Να είναι το σώμα του Χριστού ολοκληρωμένο, γι' αυτό το έδωσε. Γιατί ένας δίνει τη μία πτυχή, ένας προφήτης που θα σηκωθεί μπορεί να μιλήσει ότι υπάρχει μία αμαρτία ή κάτι πιο κίνδυνος που έρχεται, που οι υπόλοιποι δεν το πήρανε. Ένας δάσκαλος θα λύσει θέματα διδασκαλίας. Όλα αυτά για να είμαστε ολοκληρωμένοι, να μην υπάρχουν κενά. Για την τελειοποίηση των Αγίων, για το έργο της διακονίας, για την οικοδομή πιανού του καθενός, του σώματος του Χριστού. Μέχρι ότου όλοι ανεξαίρετα να φτάσουμε στην ενότητα της πίστης. Το ζητούμενο είναι όλοι μαζί να προχωράμε μαζί, ενωμένοι στην πίστη και να φτάσουμε πιο ψηλά. Γι' αυτό είναι και καλό και μια συμβουλή για νέα παιδιά για τον γάμο. Είναι προτιμότερο να παντρευτείς ένα άτομο το οποίο είναι περίπου στο ίδιο επίπεδο με σένα και πνευματικά, παρά να υπάρχει χάος. Ένας είναι πάρα πολύ ψηλά και όλος είναι πολύ κάτω. Είναι πιο σοφό. Συνήθως λειτουργούν καλύτερα σε σχέση όταν όλοι προχωράνε μαζί, παρά η μισή εκκλησία έχει προχωρήσει πολύ και άλλη έχει μείνει πολύ πίσω. Θέλουμε να προχωράμε όλοι μαζί. Αυτό είναι το πιο ωραίο. Έτσι. Για να φτάσουμε στην ενότητα της πίστης και της επίγνωσης του Θεού, και λέει πιο κάτω, στο εδάφιο 16, ότι ο Χριστός, από τον οποίο όλο το σώμα, καθώς συναρμολογείται και καθώς συνδέεται με κάθε συνάφεια των μελών που συνεργούν. Δηλαδή, καθώς ο καθένας συμβάλλει με αυτό που έχει, όλοι μαζί, έτσι, να αυξηθεί το σώμα. Κολοσσάης 3, 12-14. Ντυθείτε λοιπόν ως εκλεκτοί του Θεού, άγιοι και αγαπημένοι, σπλάχνα ικτυρμών. Ικτυρμός είναι να έχω πόνο, να αισθάνομαι τον άλλον, να έχω μια συναίσθηση. Καλοσύνη, ταπεινοφροσύνη, πραότητα, μακροθυμία, υποφέροντας ο ένας τον άλλον. Έτσι, υποφέροντας. Κάποιες καταστάσεις μπορώ να τις αλλάξω, αλλά δεν μπορώ να αλλάξω έναν τρίτο. Δηλαδή, άμα έχω μια κατάσταση στην οικογένειά μου με τα παιδιά μου, θα κοιτάξω να το λύσω. Δεν θα πω, στην κατάσταση να διαιωνίζεται, αλλά δεν μπορώ να επέμβω στην προσωπική ζωή του άλλου. Και άμα βλέπω, Θεέ μου, αυτός ο άνθρωπος με χρειάζεται υπομονή. Και το βλέπω, δεν έχει υπομονή, όλα τα κάνει χάλια. Θα κοιτάξω, εγώ πώς μπορώ να το αντέξω αυτό το πράγμα. Δεν θα πάω τον άνθρωπο να τον μειώσω, να τον κριτικάρω. Αμάν πια, αδελφοί, μας έσκασες πια, για να τον μειώσω. Εντάξει. Θα προσευχηθώ στον Θεό, θα κοιτάξω εγώ να μην δημιουργήσω μια κατάσταση. Μα λες, δεν το αντέχω. Θα πάρω δύναμη τον Θεό να το αντέξω. Γιατί όλοι μας θέλουμε χρόνο για να αλλάξουμε κάποια πράγματα στη ζωή μας. Κάποια τα αλλάζουμε γρήγορα. Όλοι μας όμως, αν είμαστε ειλικρινείς, υπάρχουν κάποια πράγματα στη ζωή μας που μπορεί 10 και 20 και 30 χρόνια να τα πολεμάμε και να μην αλλάζουν. Για έναν μπορεί να είναι το ότι δυσκολεύεται να βάλει προτεραιότητες στη ζωή. Μια ζωή και δεν μπορεί να βάλει. Και τελικά τα σημαντικά δεν έχει χρόνο να τα κάνει. Άλλος δεν μπορεί να οργανώσει το χρόνο του σωστά. Άλλος, που αρκετοί είναι αυτοί, δεν μπορούν να ξεχωρίσουν χρόνο με τον Θεό. Όλο και κάτι βγαίνει. Είναι θέμα οργάνωσης. Να ξεχωρίσω χρόνο με τον Θεό εκεί που είμαι πιο ξεκούραστος ή εκεί που θα πω τη μισή ώρα την μπλόκαρα και δεν με ενδιαφέρει τι θα γίνει. Εντάξει. Ο Wesley που ξεκίνησε τη μεγάλη αναζωπήρωση στην Αμερική και ήταν η μητέρα του, είχε πόσα, 8 παιδιά, 9 και έπαιζαν στο σπίτι. Και τώρα σπίτια της εποχής εκείνης δεν ήταν και τεράστια, να πει κάθε παιδί έχει το δωμάτιό του. Καταλαβαίνετε ότι ήταν μικρά τι γινόταν στο σπίτι. Αλλά ήξερα ένα πράγμα. Όταν η μητέρα είναι στο τραπέζι με τα χέρια έτσι, πεσμένη κάπως έτσι, ήταν ώρα που προσευχότανε και μάθαμε, έλεγε ο Τζον Wesley, εκείνη τη στιγμή δεν την ενοχλούμε.
Πώς προσευχόταν η γυναίκα αυτή με τόσα πολλά παιδιά, που έβρισκε το χρόνο? Τη στιγμή, δεν ξέρω πώς το έκανε, αλλά κάποια στιγμή που ήθελε να μιλήσει στον Θεό, προσευχόταν στο τραπέζι και τα παιδιά έμαθαν, εμείς παίζουμε γύρω, δεν την ενοχλούμε. Έτσι το έκανε. Υποφέροντας λοιπόν ο ένας τον άλλον και συγχωρώντας ο ένας τον άλλον, αν κάποιος έχει παράπονο ενάντια σε κάποιον. Άρα λοιπόν, εγώ θα κοιτάξω να συγχωρήσω τον αδελφό μου, αλλά αυτό δεν είναι δικαιολογία για αυτόν να πει δεν βαριέσαι, εγώ θα συνεχίσω αυτό που κάνω. Δεν πάει έτσι. Αλλά μέχρι να αλλάξει εκείνος, εγώ δεν έχω πολλές επιλογές, θα ζητήσω δύναμη από τον Θεό ή μία στρατηγική πώς μπορώ να το γλιτώσω αυτό το πράγμα. Παράδειγμα, από άτομα, έχω ένα άτομο στη Θεσσαλονίκη, το οποίο συχνά βλέπω τα τελευταία χρόνια, δεν είναι από την εκκλησία μας, οπότε μην ψάξετε να βρείτε ποιος είναι. Τελικά πολλά πράγματα είναι αρνητικά. Δεν γίνεται το ένα, δύσκολα το άλλο. Αποφάσισα τώρα, στον προηγούμενο μήνα, λέω δεν γίνεται. Όσο κάνω παρέα, με επηρεάζει συνεχώς αρνητικά. Τουλάχιστον δεν με ανεβάζει. Έχω αραιώσει την επαφή μαζί του. Είναι πολύ θεωρία και όχι πράξη. Έχω δώσει βοήθεια αρκετή. Τέλος πάντων. Και τι κάνω λοιπόν? Μια στρατηγική είναι, εφόσον δεν είμαστε και κοντά, μειώνω την επαφή μαζί του. Δεν είναι το κόβω τελείως το άτομο, είναι αδελφός εν Χριστώ. Αλλά μειώνω την επαφή μαζί του. Γιατί δεν προχωράει πνευματικά, πολλά του φταίνε κλπ. Δεν έχει λόγο να ξοδέψω πολύ χρόνο. Αν κάποιος λοιπόν έχει παράπονο ενάντια σε κάποιον, όπως και ο Χριστός συγχώρεσε σε εσάς, έτσι κι εσείς. Και σε όλα αυτά αντιθείτε την αγάπη που είναι ο σύνδεσμος τελειότητας. Δηλαδή θέλουμε με αγάπη, αυτή η αγάπη να ξεχυλίζει μέσα μας. Και κλείνω στην 1η Ιωάννου, λέει, όπως ο Χριστός αγάπησε εμάς, οφείλουμε κι εμείς να αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Να διαβάσω τέλος πάντων την 1η Κορινθίους 1:10, που είναι ωραίο εδάφιο. Σας παρακαλώ αδελφοί, στο όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού κιόλας, λέει ο Παύλος, σας παρακαλώ στο όνομα του Ιησού Χριστού, να λέτε όλοι το ίδιο και να μην υπάρχουν μεταξύ σας σχίσματα, αλλά να είστε εντελώς ενωμένοι, έχοντας το ίδιο πνεύμα και την ίδια γνώμη. Αυτό λοιπόν για σήμερα. Ξεκίνησα τη Δευτέρα, καθώς σας είπα, μελετούσα την επιστολή προς Εφεσίους και μου έδειξε ο Θεός ότι δεν είναι σοφό. Είμαστε όλοι μαζί. Λέει να γνωρίσουμε την αγάπη του Θεού όλοι μαζί και να προχωρήσουμε προς την τελειότητα. Έτσι προχωράει το σώμα του Χριστού. Και να μην αντιμετωπίζουμε μεμονωμένα καταστάσεις. Ας έρθουμε πιο κοντά ένας στον άλλον. Ας κοιτάξουμε να προσευχηθούμε. Και θα ήθελα τώρα να καθίσουμε, να κάνουμε ομάδες, δεν ξέρω, άντρες με άντρες, γυναίκες με γυναίκες, και ρωτήσουμε ένας τον άλλον τι χρειάζεται για προσευχή. Και ας προσευχηθούμε ένας για τον άλλο. Μπορεί να είναι κάποιο θέμα υγείας, μπορεί να είναι κάποιο θέμα οικονομικό, μπορεί να είναι θέμα ψυχολογικό, οτιδήποτε άλλο. Οτιδήποτε. Ο καθένας στο βαθμό που μπορεί να ανοίξει τον εαυτό του, κάποιος μπορεί να θέλει να κρατήσει κάτι ο ίδιος, έτσι. Αλλά δεν χρειάζεται να είναι και συγκεκριμένα πάντα. Περνάω αυτό το οικονομικό θέμα με λεπτομέρειες, δεν χρειάζεται πάντα. Ας πούμε, χρειάζομαι μια απάντηση του Θεού στα οικονομικά μου. Χρειάζομαι εκείνο. Θέλω μια καλή εργασία. Θέλω αυτό, θέλω εκείνο. Θέλω τον Θεό, παράδειγμα, να μου έχει μπλοκάρει το μυαλό μου, δεν μπορώ να ακούσω τη φωνή του. Χρειάζομαι έτσι ένα ξεκαθάρισμα. Όλα αυτά είναι ωραία αιτήματα. Οπότε ας κάνουμε ομάδες και ας προσευχηθούμε ένας για τον άλλο, ναι. Και εσείς από το ίντερνετ, σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας. Θα πάρουμε και θεία κοινωνία εμείς μετά, αλλά σας ευχαριστούμε που ήμασταν μαζί. Ας κρατήσουμε αυτό το μήνυμα. Αν και εσείς γνωρίζετε τον Χριστό από εκεί που είστε, είμαστε ένα σώμα. Είμαστε όλοι μαζί εδώ στη γη για μία αποστολή. Οι άνθρωποι να ακούσουν ότι ο Χριστός τους αγαπάει και ότι θέλει να αλλάξει τη ζωή τους, να τη μεταμορφώσει και να μπορέσουν οι άνθρωποι να ζήσουν ευτυχισμένα. Και αν δεν γνωρίζετε τον Χριστό, γνωρίζετε αυτό το πράγμα τουλάχιστον, ότι είμαστε όλοι μέσα στην αμαρτία. Πηγαίνουμε προς τον γκρεμό. Η μόνη λύση είναι ο Χριστός, που λέει πήρα εγώ την ποινή της δικής σας αμαρτίας πάνω στο σταυρό, ώστε εσείς να φύγετε ελεύθεροι. Οπότε θα μου πείτε τι να κάνω. Προσεύχομαι απλά στον Θεό. Χριστέ μου, αναγνωρίζω ότι είμαι αμαρτωλός και εγώ χρειάζομαι εσένα. Είσαι η μόνη μου διέξοδος. Σε ευχαριστώ που πήρες τις δικές μου αμαρτίες. Θέλω και εσύ, θέλω να ζήσω μαζί σου, θέλω να σε ακολουθήσω. Αφήνω την παλιά μου ζωή και παίρνω μία απόφαση να ζήσω για σένα όπως θέλεις εσύ. Και έλατε σε επαφή μαζί μας, να σας δώσω μια Καινή Διαθήκη αν δεν έχετε και να σας πούμε μερικά βασικά. Πώς να προσεύχεστε στον Θεό, να μελετάτε τη Γραφή και πιθανόν εκεί που μένετε να υπάρχουν και κάποιοι άλλοι χριστιανοί
να βρεθείτε μαζί και να στηρίζετε ο ένας τον άλλον. Ναι, σας χαιρετούμε λοιπόν, ο Θεός να σας ευλογεί.